Καλώς ήρθες στην πρωτοπόρο Ακαδημία Μεταλλικών Κατασκευών Σόφμαν. Εδώ θα μάθεις στη θεωρία και στην πράξη όλα τα βασικά στάδια επεξεργασίας μετάλλου και δημιουργίας μεταλλικών κατασκευών. Θα εκπαιδευτείς σε ένα σύγχρονο περιβάλλον εργασίας, δίπλα σε έμπειρους τεχνίτες και σε 3 μήνες θα είσαι έτοιμος να εργαστείς. Ο κύκλος σπουδών στην Ακαδημία Σόφμαν περιλαμβάνει 1. Χειρισμό CNC, κατανόηση του προγραμματισμού των μηχανημάτων από τη θέση του χειριστή. Αντίληψη και κατανόηση των σχεδίων κοπής. Βασικές γνώσεις συντήρησης, ηλεκτρολογικές, υδραυλικές και ηλεκτρονικές. Μέτρηση παραγωμένων με ακρίβεια, καθώς και γνώση των σχετικών με το CNC μέτρων ατομικής προστασίας. 2. Μοντάζ. Αναγνώριση σχεδίων. Είδη γραμμών, τομές, όψεις και κωδικοί τεμαχίων. Μέτρηση διαστάσεων με ακρίβεια. Χειρισμός γερανού με ασφάλεια και τήρηση μέτρων ατομικής προστασίας. 3. Συγκόλληση. Βασικές μέθοδοι και εργασίες, όπως για παράδειγμα πόντες και πλήρη συγκόλληση, εξοπλισμός και μέτρα ατομικής προστασίας συγκόλλησης. 4. Καθαρισμός. Χρήση εργαλείων καθαρισμού. Εφαρμογή τεχνικών καθαρισμού, καθώς και τήρηση μέτρων ατομικής προστασίας. 5. Δαφές. Γνώση αντιδιαβρωτικής προστασίας μετάλλων, κατηγορίες επιφανειακής προστασίας και διαφορές τους. Υλικά και εργαλεία βαφής. Προετοιμασία υλικών και διαδικασίες που προηγούνται της βαφής. 6. Διαπροσωπικές ικανότητες και δεοντολογία. Στόχος μέσα από τις σπουδές σου στη Σόφμαν είναι να αναπτύξεις επίσης καλή επαγγελματική συμπεριφορά, δεξιότητες επικοινωνίας, ικανότητα διαχείρισης σχέσεων και γόνιμης συνεργασίας, καθώς και ικανότητα ανάληψης πρωτοβουλίας. Αν έχεις τη διάθεση να σπουδάσεις στις μεταλλικές κατασκευές και να εξασφαλίσεις την επαγγελματική σου σταδιοδρομία σε έναν εδραιωμένο και σύγχρονο κλάδο, σε περιμένουμε. Σόφμαν. Σοφή επένδυση για το μέλλον σου.